Τον Ιούλιο του 1985, από το τεύχος 307 του Captain America και για τα επόμενα 10 χρόνια, μέχρι το Σεπτέμβριο του 1995 και το τεύχος 443, το σενάριο της σειράς αναλαμβάνει ο Mark Gruenwald. Με μοναδική εξαίρεση το τεύχος 423, το οποίο γράφει ο Roy Thomas με μια filler ιστορία, όπου ο Captain America συνεργάζεται με τον Namor όταν η Αμερική ήταν ακόμα ουδέτερη κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Στη δεκαετία αυτή πορεία του, ο Mark Gruenwald δημιούργησε πολλούς σημαντικούς χαρακτήρες για τον τίτλο, όπως είναι ο US Agent, ο Battlestar, ο Crossbones, η Diamondback, ο Jack Flag, ο Flag Smasher και πολλούς άλλους. Πολλοί από αυτούς τους χαρακτήρες εμφανίστηκαν και στην πρόσφατη τηλεοπτική σειρά της Marvel, Falcon and the Winter Soldier, το σενάριο της οποίας βασίζεται σε πολλά σημεία σε γεγονότα που διαδραματίστηκαν στο κόμικ κατά τη διάρκεια της συγγραφικής του θητείας. Χαρακτηριστικό του Mark Gruenwald ήταν η εκπληκτική του γνώση ως προς την συνέχεια των ιστοριών του κόσμου της Marvel γενικότερα. Αυτός άλλωστε είναι και ο λόγος που η φυσική εμφάνιση του χαρακτήρα Mobius της Time Variance Authority είναι βασισμένη σε αυτόν. Ο Mobius εμφανίζεται στην επίσης πρόσφατη τηλεοπτική σειρά της Marvel, Loki, και τον υποδίεται ο Owen Wilson. Την δεκαετία του 90 υπήρχε μια ιδιαίτερη δημοτικότητα στον τύπο χαρακτήρα γνωστό ως Anti-Hero. Μιλάμε για μια δεκαετία όπου ο Punisher ήταν ιδιαίτερα δημοφιλής, ο Daredevil έχει ολοκληρώσει το αρκετά σκοτεινό arc των Miller και Mazzucchelli και τα ενία έχει αναλάβει η Ann Nocenti με αρκετά ισορροπημένο και πολιτικοποιημένο σενάριο. Στους X-Men κάνουν την εμφάνισή τους χαρακτήρες όπως ο Gambit και ο Cable, ενώ κυκλοφορεί ο νέος τίτλος Spider-Man σε σχέδιο και σενάριο του Todd McFarlane που είναι πολύ πιο σκοτεινό σε σχέση με τα Amazing, Spectacular και Web of Spider-Man. Σε ένα τέτοιο περιβάλλον, ο Captain America δεν μπορούσε να παραμείνει ο γνωστός Boy Scout, γι' αυτό με το τεύχος 372 τον Ιούλιο του 1990 ξεκινάει η ιστορία που θα διαρκέσει για 7 τεύχη με τίτλο Streets of Poison σε σενάριο του Mark Gruenwald και σχέδιο του Ron Lim. Το αξιοσημείωτο για τα ελληνικά δεδομένα είναι ότι αυτό το story arc είναι το μοναδικό που ξεκίνησε στο εβδομαδιαίο περιοδικό Spider-Man της Καμπανά Ελλάς και ολοκληρώθηκε στο 15μερο Άνθρωπος Αράχνη των εκδόσεων Mammoth Comics. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε και θα περιγράψουμε την περιπέτεια Streets of Poison μέσα από την αυθεντική αμερικάνικη έκδοση αλλά και τις ελληνικές, όπου ο Captain America γίνεται για πρώτη φορά μέχρι τότε αδίστακτος και τρομερά επικίνδυνος. Η ιστορία ξεκινά με τον Captain America να περιπολεί πάνω από το Manhattan και καθώς κατευθύνεται προς το διαμέρισμα της Diamondback, βλέπει κάποιον σε μια ταράτσα απέναντι να την παρακολουθεί. Όταν φτάνει αρκετά κοντά, αντιλαμβάνεται ότι αυτός ο τύπος είναι ο Boomslang, μέλος της Serpent Society, στην οποία άνοικε και η Diamondback. Ο Boomslang όμως, με το που τον αντιλαμβάνεται, τρέπεται σε φυγή. Ο Captain America τον ακολουθεί και πριν τον προφτάσει, ακούει πυροβολισμούς. Στρίφοντας λοιπόν στο στενό όπου είχε στρίψει ο Boomslang, τον βλέπει στο έδαφος πυροβολημένο από μια συμμορία. Αφού τους ακινητοποιεί, ακούει την αστυνομία να καταφθάνει και όταν φεύγει από το νοσοκομείο όπου είχε μεταφερθεί ο Boomslang, αναφέρεται χαρακτηριστικά στις σκέψεις του στο νεαρό της ηλικίας των μελών της συμμορίας και πόσο έχει αλλάξει ο σύγχρονος κόσμος. Επιστρέφοντας λοιπόν στο αρχηγείο του, συναντά τον John Jameson, το γιο του γνωστού J. Jonah Jameson, και αυτός του λέει ότι κάτι τρέχει με τη συμπεριφορά του Fabian. Υπενθυμίζουμε ότι βρισκόμαστε στα 90s, όπου ο Captain America είχε ομάδα ανθρώπων να τον βοηθούν στην καταπολέμηση του εγκλήματος. Βρίσκοντας λοιπόν τον Fabian, η συμπεριφορά του είναι όντως αλλοπρόσαλη και ο Steve Rogers τον ρωτά αν έχει πάρει κάποιο ναρκωτικό. Σοκαρισμένος ο Fabian του εξηγεί ότι ήταν τρομερά πιεσμένος και ότι ένας φίλος του έδωσε ένα καινούργιο ναρκωτικό με το όνομα Ice. Ο Steve του εξηγεί ότι δεν επιτρέπουν στην ομάδα τη χρήση ναρκωτικών και ότι θα πρέπει να τον πάει σε πρόγραμμα αποτοξίνωσης. Στην έξοδο λοιπόν από το δωμάτιο γίνεται μια ερώτηση από τον Fabian, η οποία αποτελεί το έναυσμα όλης της ιστορίας. Τι έχεις να πεις όμως για τον ορό του υπερστρατιώτη, δεν χρωστάς τις δυνάμεις σου σε ένα ναρκωτικό? Και ο Steve απαντά με το όχι και πολύ σαφές, αυτό είναι διαφορετικό. Προβληματισμένος ο Captain America από την ερώτηση, ξεκινά μια έρευνα για τα ναρκωτικά στη σύγχρονη Αμερική. Παρομοιάζει τον ορό του με τα σύγχρονα αναβολικά, δίνει όμως μια εξήγηση στο ότι διαφέρει διότι δεν του έχει προκαλέσει κάποια παρενέργεια μετά από τόσα χρόνια που του έχει χορηγηθεί και αποφασίζει ότι πρέπει να κάνει κάτι για την σύγχρονη μάστιγα των ναρκωτικών. Το σκηνικό αλλάζει και μεταφερόμαστε μέσα στο κελί που είναι φυλακισμένος ο Bullseye,
ο οποίος αυτοτραυματίζεται και χρησιμοποιώντας το σπασμένο του δόντι ως όπλο, καταφέρει να αποδράσει. Αυτή η σκηνή είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα των γνώσεων του Mark Gruenwald σχετικά με την ιστορία των ηρώων, καθώς παρόμοιο κόλπο για να αποδράσει έχει ξανακάνει ο Bullseye στο Daredevil τεύχος 181 του 1982, 8 χρόνια δηλαδή πριν, σε ιστορία του Frank Miller, με τη μόνη διαφορά ότι τότε δεν είχε χρησιμοποιήσει το δόντι του, αλλά ένα χάπι που πήγαν να του χορηγήσουν για τον έντονο πονοκέφαλό του. Τα γεγονότα ως τώρα στην Ελλάδα έχουν εκδοθεί στο μικρό Spider-Man τεύχος 488. Η ιστορία συνεχίζεται όμως στο τεύχος 489, σε αντίθεση με την αμερικάνικη έκδοση όπου είναι στο ίδιο τεύχος. Ο Captain America, αφού έχει μάθει από πού προμηθεύτηκε ο Fabian το ναρκωτικό, μεταμφιεσμένος με μακριά μαλλιά και μουσια, πάει να συναντήσει το βαποράκι. Αφήνει το βαποράκι να πιστέψει ότι είναι ο Punisher και τον εξαναγκάζει να τον πάει στον προμηθευτή του. Φτάνοντας στην αποθήκη, αποκαλύπτει ότι είναι ο Captain America και κρυφά μπαίνει μέσα, όπου συναντά τον Napalm, έναν τύπο ο οποίος χωρίς δισταγμό τεινάζει στον αέρα όλη την γεμάτη ναρκωτικά αποθήκη μαζί με τον Captain America και τον εαυτό του. Αξιοσημείωτη μετάφραση των εκδόσεων Καμπανά είναι το Thing is, I can only do it once, το οποίο έγινε, το πράγμα είναι ότι μπορώ να το κάνω αμέσως. Το επόμενο τεύχος ξεκινά με τον John Jameson έξω από την αποθήκη να ειδοποιεί την Peggy Carter και αυτή ψάχνει να βρει τον πρώτο διαθέσιμο εκδικητή να στείλει για βοήθεια. Με όλους όμως τους ενεργούς εκδικητές σε άλλες δουλειές, η μοναδική που βρίσκει είναι η εφεδρική Black Widow. Ταυτόχρονα, γνωρίζοντας τη στενή σχέση του Captain America με την Diamondback, την ειδοποιεί και αυτή πηγαίνει άμεσα στο σημείο. Εκεί λοιπόν εμφανίζεται το Captain America ξαφνικά, χωρίς να έχει πάθει το παραμικρό και τη φυλά στο στόμα. Σαστισμένοι οι δύο φίλοι του Captain America το ρωτάνε πώς γλίτωσε. Αυτός τους εξηγεί πώς και τους λέει ότι το μόνο που χρειάζεται είναι ένα μπάνιο. Η ιστορία μεταφέρεται στο γραφείο του Kingpin, όπου έχει πάει ο Bullseye για να ξανακερδίσει τη χαμένη του έγκλη, ο Kingpin όμως τον στέλνει να σου λιποθεί πρώτα και μετά να επιστρέψει για οποιαδήποτε συζήτηση. Το ίδιο βράδυ, ο Bullseye επιστρέφει και ο Kingpin του ζητά να βρει πληροφορίες για το ποιος επιτίθεται στις αποθήκες του και για ποιο λόγο μέσα σε αυτές βρίσκονται ναρκωτικά τα οποία δεν είναι δικά του. Ο Bullseye πηγαίνει στην καταστραμμένη αποθήκη, την οποία όμως παρακολουθούν ο Captain America με την Diamondback, η οποία ήδη έχει ξεκινήσει να έχει ανησυχία για την κάπως αλλοπρόσαλη συμπεριφορά του Captain America. Με το που αντιλαμβάνεται ότι κάποιος πηγαίνει στην καταστραμμένη αποθήκη, πετάνε προς τα εκεί και χωρίς προειδοποίηση, ο Captain America πηδά από το όχημα, αφήνοντας την Diamondback μόνη, χωρίς αυτή να γνωρίζει πώς να το πιλοτάρει. Η Black Widow που παρακολουθούσε την όλη κατάσταση, βλέπει την Diamondback μόνη στο όχημα και στο σημείο αυτό ξεκινάει μια κλασική κατάσταση Heroes Team Up, όπου αρχικά δεν γνωρίζονται και παλεύουν, με αποτέλεσμα να καταλήξουν και οι δύο μέσα στο ποτάμι. Από την άλλη, ο Captain America βρίσκεται μέσα στην αποθήκη, βλέπει το φως από το φακό του Bullseye, αυτός τον αντιλαμβάνεται, τον σβήνει και ξανανάβοντάς τον το πετά μαζί με ένα μικρό φτιάρι και το τεύχος ολοκληρώνεται. Η συνέχεια της ιστορίας έχει εκδοθεί στην Ελλάδα και από τους δύο εκδοτικούς οίκους της εποχής. Πρώτα στο ξανά μεγάλο Spider-Man των εκδόσεων Καμπανά τεύχος 494 και αργότερα στο πρώτο τεύχος του Άνθρωπος Αράχνη της Mammoth Comics. Ο Captain America, ενώ προλαβαίνει να προστατευτεί από το φακό με την ασπίδα, δεν συμβαίνει το ίδιο και με το μικρό φτιάρι που τον χτυπά στο πόδι. Η μάχη συνεχίζεται χωρίς αρχικά να έχει καταλάβει ποιος είναι ο αντίπαλός του. Παράλληλα, η Diamondback βγαίνει στην επιφάνεια του ποταμού, παίρνει το όχημα και πάει να βρει τον Captain America, αποφεύγοντας να συνεχίσει τη διαμάχη της με την Black Widow. Ενώ ο Captain America έχει πλέον αντιληφθεί ότι ο αντίπαλός του είναι ο Bullseye και επιτίθεται ανοιχτά, ακούει την Diamondback να του φωνάζει και ο Bullseye βρίσκει την ευκαιρία να ξεφύγει, μιας και δεν θέλει να έρθει αντιμέτωπος με δύο αντιπάλους ταυτόχρονα. Αργότερα το ίδιο βράδυ, ο Kingpin, τρομερά εκνευρισμένος γιατί κάποιος σκοτώνει τα βαποράκια του στο δρόμο, αναρωτιέται που είναι ο Bullseye, ο οποίος συνεχίζει την έρευνά του στο κέντρο του Manhattan. Η ομάδα του Captain America έχει επιστρέψει στο αρχηγείο των εκδικητών και ο Captain America με επιθετικό τρόπο ρωτά την Peggy γιατί έμπλεξε την Black Widow στην υπόθεση και συνεχίζει λέγοντας ότι αυτή η υπόθεση είναι προσωπική και δεν αφορά τους εκδικητές. Η επιθετική του στάση ανησυχεί τους υπόλοιπους και αρχίζουν να πιστεύουν ότι κάτι δεν πάει καλά μαζί του. Η Diamondback αποφασίζει να τον παρακολουθήσει φορώντας την undercover στολή της. 2 βράδια αργότερα, ο Daredevil, ενώ περιπολεί την πόλη, προσπαθώντας να ανακτήσει την χαμένη του ευελιξία, σκίζει μια αμερικάνικη σημαία, πράγμα που τον βάζει σε σκέψεις,
καθώς έχει ήδη συναντήσει τον Captain America στο Daredevil τεύχος 283 και γνωρίζει την επιθετική και αλλοπρόσαλη συμπεριφορά του. Το ίδιο βράδυ, ο Captain America, συνεχίζοντας τον πόλεμο ενάντια στα ναρκωτικά, βλέποντας μια ακριβή λιμουζίνα να αγοράζει ναρκωτικά, δεν διστάζει να της επιτεθεί, εκτρέποντάς τα από τον δρόμο και τραμπουκίζοντας τον οδηγό. Σε άλλο σημείο της πόλης, η Diamondback περπατά στον δρόμο μαζί με τον Jameson, εξηγώντας του ότι έχει καταλήξει στο συμπέρασμα ότι την βραδιά της έκρηξης στην αποθήκη, ο Captain America πρέπει να εισέπνευσε το ναρκωτικό Ice, το οποίο ενώθηκε με τον ορό του υπερστρατιώτη και γι' αυτό συμπεριφέρεται έτσι. Από πίσω τους όμως τους ακολουθεί ένα αμάξι. Με το που το αντιλαμβάνεται η Diamondback, ρίχνει τον Jameson στο έδαφος, κάποιος μέσα από το αμάξι τους πυροβολεί, η Diamondback δέχεται όλες τις σφαίρες και φαίνεται να πέφτει νεκρή στο έδαφος. Σημαντική διαφορά μεταξύ των δύο ελληνικών εκδόσεων είναι η επιμέλεια του χρώματος. Επίσης, η μετάφραση στις εκδόσεις Mammoth Comics είναι πολύ πιο ακριβής. Η επιμονή των εκδόσεων με τη μετάφραση καταλήγει στο να μεταφράζει ακόμα και τα ονόματα των ηρώων. Η Diamondback είναι η Διαμαντοράχη, ο Bullseye ο Στόχος, ο Daredevil ο Ατρόμητος, αλλά σε ασυνέχεια με την επιμονή τους, ο Captain America δεν μεταφράζεται σε λοχαγό Αμερικής ή κάτι πιο εφάνταστο. Στο επόμενο τεύχος, ενώ απομακρύνεται το αμάξι, ο Jameson σηκώνεται, βλέπει ότι η Diamondback δεν είναι νεκρή, καθώς την προστάτευσε το Kevlar της στολής της και συμπεραίνει ότι ο στόχος πιθανότατα δεν ήταν οι ίδιοι, αλλά το μαγαζί στο οποίο βρίσκονταν μπροστά. Εκείνη την ώρα, ο Captain America έχει πάει σε ένα κλαμπ και ζητά από τους θαμώνες να του πούν πού βρίσκεται ένας από τους ιδιοκτήτες. Φοβισμένοι όμως από το ύφος του, δεν μιλάει κανένας, οπότε ο Captain America τους αποκαλεί όλους κότες και κάνει το αξέχαστο «μποκ μποκ μποκ μποκ». Τότε, χρησιμοποιώντας ως όμηρο ένα νεαρό, εμφανίζεται ο ιδιοκτήτης, ο Captain America τον αφοπλίζει εύκολα με την ασπίδα του, τον αρπάζει έξω από το κλαμπ και απειλώντας τον ότι θα τον πετάξει από το υπτάμενο όχημά του, του ζητά να του δώσει πληροφορίες για τον Wilson Fisk, τον Kickbin. Το επόμενο βράδυ, ο Captain America στη μαγιά του σκάει απρόσκλητος στο εστιατόριο που βρίσκεται ο Fisk, κάθεται δίπλα του και τον ρωτά τι παίζει με τον χαμό στους δρόμους της Νέας Υόρκης. Ο Fisk φυσικά κάνει τον ανήξερο, αλλά του ζητά αν μάθει κάτι να τον ενημερώσει. Βγαίνοντας από το εστιατόριο, τον σταματά ο Daredevil. Του ζητά εξηγήσεις για την παράξενη συμπεριφορά του και αυτός, ενοχλημένος από το ύφος του, του αρπάζει τον καρπό. Ο Daredevil βλέπει ότι ο Captain America δεν παίρνει πλέον από λόγια και ξεκινούν να παλεύουν. Ο τσακωμός τελειώνει με τον Captain America νικητή και τον Daredevil πεσμένο στο έδαφος, σχεδόν αναίσθητο, να ακούει βήματα. Αυτό το τεύχος κυκλοφόρησε από την Καμπανά Ελλάς στο τεύχος 496 του Spider-Man και είναι το τελευταίο μέρος της ιστορίας που δημοσίευσε. Η συνέχεια της ιστορίας στα ελληνικά υπάρχει μόνο από τις εκδόσεις Mammoth Comics. Αυτός που βρίσκει πεσμένο στο έδαφος τον Daredevil είναι ο Crossbones. Οι δύο χαρακτήρες δεν γνωρίζονται, οπότε ο Crossbones κάνει το απόλυτα λογικό, κοιτάει ποιος είναι κάτω από τη μάσκα, δεν τον γνωρίζει τον Matt Murdock, του είναι αδιάφορος, οπότε τον παρατάει και φεύγει για να πάει στο εστιατόριο που είναι ο Kickbin για να τον εκτελέσει. Εκεί όμως φτάνει και ο Daredevil, αρχίζουν να παλεύουν και ο Kickbin βρίσκει την ευκαιρία να φύγει. Η παράνοια του Captain America μεγαλώνει, ενώ οι Diamondback με τον Jameson συναντούν την Black Widow, λύνουν τη μεταξύ τους παρεξήγηση και συμφωνούν να ενώσουν τις δυνάμεις τους για να βοηθήσουν τον Captain America. Ο Kickbin αναρωτιέται για ποιον δουλεύει ο Crossbones, ενώ ο Crossbones δίνει αναφορά για τα γεγονότα στο αφεντικό του, τον Red Skull. Οι τρεις ήρωες ψάχνουν τον Captain America και τον βρίσκουν σε ένα στενό να τραμπουκίζει δύο νεαρούς. Προσπαθούν να το εξηγήσουν ότι είναι υπό την επίρρεια του ναρκωτικού Ice και αυτός εκνευρίζεται. Τους επιτίθεται μέχρι που η Black Widow τον ρίχνει αναίσθητο με ένα χτύπημα στο κεφάλι. Το ξημέρωμα ο Crossbones είναι στη βίλα του Red Skull, ενώ στο παράθυρο απ' έξω είναι ο Bullseye έτοιμος να τον εκτελέσει. Η ιστορία αυτή εκδόθηκε στο Άνθρωπος Αράχνη τεύχος 9. Ο Bullseye πηδά μέσα στο δωμάτιο αφού έχει φύγει ο Crossbones και επιτόπου εκτελεί τον Red Skull. Ο Crossbones επιστρέφει ακούγοντας τον πυροβολισμό και ξεκινάει μεταξύ τους μάχη. Ο Bullseye τελικά ξεφεύγει και ο Crossbones βλέπει ότι αυτό που πυροβολήθηκε ήταν απλώς ένα ρομπότ ομοίωμα του αφεντικού του. Ο Steve Rogers, ξαπλωμένος στο ιατρείο της έπαυλης των εκδικητών,
κατακλείζεται από παραισθήσεις σχετικά με το γεγονός ότι έγινε ο Captain America χάρη στο ναρκωτικό του ορού, του υπερστρατιώτη, και όχι λόγω των ανθρώπινων χαρακτηριστικών του. Έπειτα από ένα τρομερό ξέσπασμα, καταλήγει στο συμπέρασμα ότι χρειάζεται βοήθεια. Ο Henry Pym, που έχει έρθει για να βοηθήσει, αποφασίζει ότι για να σώσουν τον Steve Rogers θα πρέπει να του κάνουν πλήρη μετάγγιση αίματος. Γεγονός που θα προκαλέσει την πλήρη αφαίρεση του ορού από το αίμα του Steve Rogers, με αποτέλεσμα την εξαφάνιση και όλων των δυνάμεων του Captain America. Ο Bullseye επικοινωνεί με τον Kingpin και υπερηφανεύεται ότι καθάρισε τον Red Skull. Φυσικά ο Fisk αμφιβάλλει για την επιτυχία του. Ο Red Skull, ενώ βρίσκεται σε ένα από τα εργοστάσια του, ζητά από τον Crossbones να επικοινωνήσει με τον Kingpin και να κανονίσει μία μεταξύ τους συνάντηση για να λύσουν όλα τα θέματά τους μία και καλή αυτοπροσώπως. Το ραντεβού δίνεται στο γήπεδο των Yankees μετά το τέλος ενός αγώνα. Ο Steve Rogers, καθαρός πλέον από το ναρκωτικό και χωρίς τις υπερδυνάμεις του, θέλει να αποδείξει σε όλους και στον εαυτό του ότι ο Captain America δεν οφείλει την ύπαρξή του στα ναρκωτικά, αλλά στις δικές του ανθρώπινες ικανότητες, και κατευθύνεται και αυτός με αυτοπεποίθηση προς το γήπεδο. Την ιστορία τη βρίσκουμε στο Άνθρωπος Αράχνη, τέφος 14. Μετά το τέλος του αγώνα, οι Red Skull και Kingpin συναντιούνται στο κέντρο του γηπέδου. Ο Red Skull του λέει ότι εσύ, Kingpin, ασχολείσαι με τα ναρκωτικά για το κέρδος και την εξουσία, ενώ εγώ για την ιδεολογία και την εξουσία. Του προτείνει λοιπόν να συνεργαστούν. Η πρότασή του αυτή όμως δεν γίνεται δεκτή από τον Kingpin και του απαντά ότι αυτός είναι ένας επιχειρηματίας που δεν ανέχεται σε καμία περίπτωση τον ναζισμό και ότι ο Red Skull φλερτάρει με τον καπιταλισμό για το κέρδος. Ο Red Skull επιμένει ότι είναι ιδεολογικοί οι λόγοι και εξηγεί ότι η Αμερική είναι μια αδύναμη και ηθικά χρεοκοπημένη χώρα και αυτός έχει σκοπό με το εμπόριο ναρκωτικών να επισπεύσει την διαδικασία της πλήρης καταστροφής της. Ο Kingpin αντιπαρέρχεται λέγοντας ότι αυτός κάνει την Αμερική δυνατότερη με το να βοηθά στην αυτοκαταστροφή των αδυνάτων μέσα από τα ναρκωτικά. Αφού λοιπόν δεν συμφωνούν, ο Red Skull προτείνει να λύσουν τις διαφορές τους μέσα από μια μάχη σώμα με σώμα, όπου ο νικητής θα κερδίσει τον πλήρη έλεγχο του εμπορίου ναρκωτικών. Αφού λοιπόν αφαιρέσουν όλα τα ρούχα τους για να είναι βέβαιοι ότι κανένας από τους δύο δεν έχει κάποιο κρυμμένο όπλο, ξεκινούν να παλεύουν με συνεχείς προσβολές του ενός ενάντια του άλλου. Ο Crossbones αντιλαμβάνεται ότι στο γήπεδο έχει φτάσει ο Captain America και πηγαίνει να τον σταματήσει. Ο Captain America, χωρίς τον ορό πλέον, με δυσκολία αντιμετωπίζει τον Crossbones, τον κερδίζει και ρίχνοντάς τον στις κερκίδες ανέστητο, αποδεικνύει στον εαυτό του ότι δεν ήταν οι υπερδυνάμεις αυτές που τον έκαναν τόσο ικανό και αποδέχεται ότι μπορεί πλέον να συνεχίσει να είναι ο ήρωας και χωρίς το ναρκωτικό. Ταυτόχρονα, ο Kingpin νικά τον Red Skull, ο οποίος παραδέχεται την ήττα του και φεύγοντας με το ελικόπτερο υποστηρίζει ότι τελικά δεν τον ενδιέφερε και τόσο πολύ το εμπόριο ναρκωτικών. Λίγες στιγμές αργότερα φτάνει ο Captain America στο σημείο που είναι ο Kingpin, ο οποίος του υπερηφανεύεται ότι αυτός έσωσε τη Νέα Υόρκη από τα σχέδια του Red Skull και ότι θα πρέπει να του χρωστάνε χάρη. Χωρίς λοιπόν να υπάρχει λόγος να παραμένει στο γήπεδο Captain America, επιστρέφει στο αρχηγείο, συναντά τους φίλους του, τους εξηγεί ότι πλέον είναι καλά, ότι δεν χρειάζεται κανέναν ορό για να συνεχίσει το έργο του και η ιστορία ολοκληρώνεται. Το φινάλε της ιστορίας το βρίσκουμε στο Άνθρωπος Αράχνη, τεύχος 18. Το Streets of Poison, αν και δεν θεωρείται μία από τις καλύτερες ιστορίες του τίτλου, είναι μία ιστορία που ασχολείται με ένα σημαντικό πρόβλημα του σύγχρονου κόσμου, όπως είναι τα ναρκωτικά, καταφέρνει να κάνει τον Captain America πιο σκληρό, προσπαθεί να αποδώσει την πραγματική δύναμη του ήρωα στον Steve Rogers και όχι στον ορό, αν και δεν το πολύ καταφέρνει, περιέχει πολλές μάχες και εμφανίζει πολλούς άλλους διάσημους χαρακτήρες της Marvel. Το σχέδιο του Ron Lim είναι στα καλύτερά του και η ροή της ιστορίας είναι γρήγορη. Το τέλος από την άλλη είναι κάπως ανιαρό, χωρίς κάποια ιδιαίτερη κλιμάκωση και στην ουσία ο Captain America δεν έκανε κάτι. Παρ' όλα αυτά είναι μια ιστορία που αξίζει να έχουμε στη συλλογή μας και με λίγο ψάξιμο μπορούμε να την αποκτήσουμε και στα ελληνικά. Τέλος, επειδή η ιδέα του Captain America να είναι χωρίς τον ορό του υπερστρατιώτη δεν άρεσε στο αμερικάνικο κοινό, έπειτα από 6 τεύχη ο συγγραφέας τον επανέφερε, εξηγώντας ότι έχει ενσωματωθεί στα κύτταρά του και καθώς αυτά ανανεώνονται, σιγά σιγά επιστρέφουν και οι δυνάμεις του.